Γιατί έχει αφιερώσει τη ζωή της στην αυτοδιοίκηση. Γιατί θέλει και μπορεί να αλλάξει την καθημερινότητα των συμπολιτών μας. Γιατί χαρακτηρίζεται από συνέπεια, σοβαρότητα και υπευθυνότητα. Γιατί το όραμα, η ηθική, η ικανότητα και η όρεξη για δουλειά είναι τα χαρακτηριστικά που τη διακρίνουν. Γιατί είναι μαχήτρια της αυτοδιοίκησης. Γιατί η αξιοπρεπής άσκηση εξουσίας στην αυτοδιοίκηση μπορεί να αναδείξει το Δήμο μας. Γιατί με την εμπειρία της και την όρεξή της για προσφορά πιστεύω ότι θα καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια έτσι ώστε ο τόπος μας να βρεθεί σε ρυθμούς ανάπτυξης. Γιατί έχει μια ικανή και ισχυρή ομάδα συμβούλων που μπορεί πραγματικά να βοηθήσει το Δήμο. Γιατί στα δύσκολα ήταν πάντα εκεί. Λόγω της ποιότητας των ανθρώπων του συνδυασμού και της αποδεδειγμένης αξίας και μεγάλης προσφοράς της Δίας Τζανετέα στα κοινά. Γιατί έχει μεγάλη αυτοδιοικητική εμπειρία. Γιατί πιστεύω σε μια αξιοκρατική, ισότιμη και παραγωγική τοπική κοινωνία απαλλαγμένη από την κομματοκρατία. Γιατί είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα να συνεργαστώ με ένα έμπειρο και καταξιωμένο πρόσωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Γιατί μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα. Να αξιοποιήσουμε τα στρατηγικά πλεονεκτήματα του Δήμου και να χαράξουμε μια βιώσιμη νέα πορεία για τη Σπάρτη του Άδωνη.